Ο Κέντρικ Ναν του Παναθηναϊκού είναι ίσως ένα από τα πιο τρανταχτά παραδείγματα ενός παράδοξου στην αθλητική ψυχολογία. Ο Αμερικάνος μπασκετμπολίστας εκπροσωπεί ξεκάθαρα το reinvestment theory στην αθλητική ψυχολογία, που μπορεί να το βρεις εδώ. Αυτή η θεωρία εξηγεί το πως κάποιοι αθλητές, όταν έχουν υπερβολικά πολύ χρόνο, για παράδειγμα, όταν ο Ναν είναι μόνος τους στο τρίποντο, δεν σκοράρουν, δεν πετυχαίνουν το στόχο τους, ενώ όταν είναι υποπίεση και δεν έχουν αρκετό χρόνο να σκεφτούν, τα καταφέρνουν καλύτερα. Πώς εξηγείται αυτό? Ίσως να το έχεις παρατηρήσει και με τον Ναν, αλλά και με άλλους, ότι όταν έχουν υπερβολικά πολύ χρόνο και σκέφτονται και ξανασκέφτονται τι να κάνουν, πώς να ζουτάρουν, δεν τα καταφέρνουν. Αυτή η θεωρία μας εξηγεί ότι όσο περισσότερο αναλύσω μια αυτοματοποιημένη ενέργεια, που παραδείγματος χάρη για ένα επαγγελματία μπασκετμπολίστα, ένα τρίποντο είναι τόσο αυτοματοποιημένο που κανονικά βγαίνει χωρίς καν να το σκεφτεί μέσα από την εμπειρία του, τότε αυτή η ενέργεια χαλάει. Η αυτοματοποίηση των ενεργειών στον αθλητισμό, όπως για παράδειγμα ενός σουτ στο ποδόσφαιρο, ενός τρίποντου στο μπάσκετ, είναι αυτοματοποιημένες καθώς βοηθάνε πάρα πολύ στο να μας γλιτώνουν γνωστικούς πόρους από πράγματα που πρέπει εκείνη την ώρα να τα αναλύσουμε. Οπότε, βλέποντας αυτή τη θεωρία, αντιλαμβανόμαστε γιατί κάποιοι μπασκετμπολίστες μπορεί να σκοράρουν το πιο δύσκολο κρεμασμένο τρίποντο που υπάρχει και να χάσουν ένα εύκολο. Γιατί το χάνουν επειδή εκείνη την ώρα σκέφτονται και ξανασκέφτονται και η αυτοματοποιημένη κίνηση, το τρίποντο, σπάει, γίνεται ελεγχόμενη και αποδεδειγμένα μειώνεται η ποιότητα της εκτέλεσης. Αν σε ενδιαφέρει το θέμα, κάνε ένα like, ένα follow και πες μου και την άποψή σου.